Η σιωπή των αμνών μας οδήγησε στη σφαγή των αμνών. Σιωπή. Γιατί σιωπή? Γιατί όταν κάποιοι λιμένονται μέσω του ευρωπαϊκού και κρατικού μηχανισμού παροχές που αφορούν ένα κομμάτι του πρωτογενούς τομέα, τότε η λαμογιά γίνεται επάγγελμα. Ο ΠΚΠ αποδείχτηκε το χωνευτήρι αυτής της απάτης. Εδώ ένας σημαντικός παράγοντας για την εξάπλωση της νόσου είναι και η αθρώα εισρωή προβάτων από βαλκανικές και άλλες χώρες, χωρίς κανέναν υγειονομικό έλεγχο, καθώς οι τελωνειακές υπηρεσίες και οι ελεγκτικοί μηχανισμοί ήταν σε αδράνεια. Ή μήπως τα παίρναν από μεγαλεμπόρους και άλλους μεσάζοντες? Μήπως, φίλοι παραγωγοί, βλέπατε την παθογένεια και δεν ομονοήσατε? Ας έλθουμε και στη σφαγή των αμνών. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Έχουμε να κάνουμε με έναν κρατικό, κυβερνητικό και μάλλον εγκληματικό σχεδιασμό που λέει το συνήθες: πονάει πόδι, κόψε κεφάλι. Επίσης, έχουμε να κάνουμε με τον απόλυτο ευτελισμό, απαξίωσης και εσχήνης ανθρώπων και ζώων. Δεν είναι δυνατόν να καταστρέφονται περιουσίες και κόπη μια ζωής ανθρώπων για μια ζωονόσο που δεν έχει καμία μεταδοτικότητα προς τον άνθρωπο, και πόσο δε μάλλον να βλέπουμε ζώα που κυοφορούν να σφαγιάζονται. Έγκλημα. Δυστυχώς και η συγκάλυψη, όπως ο ΠΚΠ, ξανά είναι μέρος αυτής της διαδικασίας. Ας μην ξεχνάμε ότι η βιωσιμότητα και η επιβίωση ενός λαού βασίζεται καθαρά στον πρωτογενή τομέα, πόσο δε μάλλον και σε πολλά άλλα παρεμφερεία επαγγέλματα, όπως στηροκομεία, κρεοπολία και άλλα. Τέλος, ας γνωρίζουμε, εάν αυτή τη στιγμή υπάρχει κάτι ζωντανό σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, οφείλεται στην αγάπη και αυτοθυσία όσων τον υπηρετούν. Ας προσέξουμε.